Αχ, κύριε Μπινεμπί μου, χρειάζομαι απαραίτητα τη βοήθειά σας. Κι εγώ, του Θεού. Ακούστε, μου είπε η κυρία Νίτσα ότι το σπίτι μου είναι δανεικό για B&B. Δεν είναι τέλειο? Α, μάλιστα. Δεν μπορώ να πω, κυρία... Σούζη, παρακαλώ. Κυρία Σουζή, δεν μπορώ να πω. Έχει χαρακτήρα, αλλά είναι ακατάλληλο. Μα μου είπε ότι πρέπει να το κάνω B&B. Ότι το παλιό έχει αξία. Εντάξει, δεν νομίζω οι επισκέπτες μας να εκτιμήσουν το πολιτισμικό στοιχείο των ξεφτισμένων τείχων. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμένα πάντως η κυρία Νίτσα μου είπε ότι άμα το γεμίσω με λουλούδια και το βγάλω φωτογραφίες, σαν παράδεισος θα είναι. Στον παράδεισο θα πάει. Αυτός που θα έρθει να μείνει. Θα τότε στο κεφάλι κάνα σοβάς. Λέω μάλιστα να πούμε ότι είναι για ρετρό διαμονή. Αφήστε, ξέρω. Το είπε η κυρία Νίτσα. Καλέ, αυτό μόνη μου το σκέφτηκα. Ρετρό, αυτό το για ταινία δρόμου δεν κάνει. Και τι να το κάνω τώρα, να το αφήσω έτσι, να γκρεμιστεί, τι να κάνω? Κοιτάξτε, μπορούμε να σας καθοδηγήσουμε, ούτως ώστε αυτό το ρετρό αριστούργημα να γίνει κατοικήσιμο. Εμείς θα το διαχειριστούμε για εσάς. Έπειτα, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κάθεστε αναπαυτικά με την κυρία Νίτσα και να πίνετε τον καφέ σας. Αλλά τσιμουδιά για βιμπιά. Άλλα θα λέτε. Για βόλτες, εκδρομούλες. Το αφήνω πάνω σας. Εγώ πάω να τα πω τώρα στην κυρία Νίτσα. Α, τι τα λέει! Τώρα λέτε να μου κουβαλήσει και την κυρία Νίτσα εδώ και να έχω κι άλλα. Πείτε μου στα σχόλια.